Επιστρέφοντας από το διάλειμμα, θυμίζω πάλι ότι έχουμε δύο descriptors, δύο περιγραφείς, οι οποίοι χρησιμεύουν για να αποθηκεύσουμε τα δεδομένα που χρησιμοποιούν τα endpoints, και αυτή η περιγραφή είναι ο endpoint descriptor και ο transfer descriptor. Σας έδειξα νωρίτερα στον πίνακα ότι πολλοί endpoint descriptors μπορεί να συνδέονται μεταξύ τους. Κάθε endpoint descriptor έχει συσχετισμένο με αυτόν μία λίστα από transfer descriptors. Κάθε transfer descriptor μπορεί να έχει pointers, όπως θα δούμε, στην κύρια μνήμη του συστήματος, που να λένε ότι αυτό το buffer, εδώ σε αυτό το buffer έχω αποθηκευμένα τα δεδομένα μου, σε αυτό το buffer ο άλλος transfer descriptor ότι έχω τα δικά μου, σε αυτό το buffer ο τρίτος ότι έχω τα δικά μου. Άρα τα δεδομένα τα πραγματικά δείχνονται από transfer descriptors που είναι αποθηκευμένα. Οι endpoint descriptors είναι συνδετική κρίκη ουσιαστικά αυτών των πραγμάτων. Είπαμε ότι κάθε endpoint descriptor έχει τρεις pointer, έναν για τον next endpoint descriptor, ένα για την κορυφή της λίστας των transfer descriptors και ένα για την ουρά της ίδιας λίστας. Και είπαμε επίσης ότι έχουμε στην πρώτη λέξη κάθε μιας τέτοιας δομής κάποια πεδία. Για να πάμε δύο διαφάνειες παρακάτω, να πάρουμε αυτά τα πεδία και να δούμε τι πράγματα μπορούμε να ορίσουμε από αυτά. Να λοιπόν τα πεδία ενός transfer descriptor. Το FA είναι το function address. Για να δούμε το FA, πόσα bit καταλαμβάνει. Όπως βλέπετε, όπως έχουμε πει και στο παρελθόν, το function address είναι η διεύθυνση της συσκευής ουσιαστικά. Και το maximum είναι 7 bit που χρησιμοποιούνται, γιατί μπορούμε μέχρι 128 διαφορετικές συσκευές να διευθυνσιοδοτήσουμε. Άρα, αν αυτό το endpoint descriptor στην πλευρά του host controller αναφέρεται σε μία συσκευή με διεύθυνση 5 για παράδειγμα, το 5 αν το κάνουμε στο διαδικό σε 7 bit αναπαράσταση, σημαίνει ότι θα έχουμε 0, 0, 0, 0, 0, 1, 0, 1. Αυτός λοιπόν ο αριθμός έχει αποθηκευθεί εδώ, σχηματίζοντας τη διεύθυνση της USB συσκευής με την οποία θα μιλήσει αυτός ο transfer descriptor. Είπαμε ότι οι transfer descriptors στο προηγούμενο μάθημα φτιάχνουν ζευγάρια, ένας endpoint descriptor στην πλευρά του host controller και ένα στην πλευρά του device, και δημιουργείται μεταξύ τους ένα κανάλι, ένα pipe όπως λέγεται, που μπορεί να είναι ή stream pipe ή message pipe. Είπαμε στο προηγούμενο μάθημα ότι τα stream pipes μεταφέρουν πληροφορία που δεν είναι δομημένη με πακέτα, ενώ τα message pipes έχουν δομή πακέτων η πληροφορία που ανταλλάσσουν, και τα message pipes μπορεί να είναι bulk μεταφορά, ισόχρονη μεταφορά, interrupt, control, κανάλια κλπ. Για να δούμε άλλο πεδίο. Το FA λοιπόν είπαμε ότι είναι το function address. Το EN είναι ο αριθμός του endpoint. Πόσα bit περιμένουμε να έχει ένα endpoint number? 4 είχαμε πει την προηγούμενη φορά. Έχει πράγματι 4 αυτό το endpoint number? Είναι το bit νούμερο 7, 8, 9 και 10. Στο δεκαδικό είναι αυτή η αρρύθμιση, επομένως πράγματι 4 bit υποδηλώνουν τον αριθμό του endpoint. Το επόμενο πεδίο είναι ένα δίμπιτο πεδίο. Τι δείχνει αυτό το δίμπιτο πεδίο? Την κατεύθυνση των δεδομένων. Είναι τα δεδομένα που σχετίζονται όλα με το συγκεκριμένο endpoint data out, τότε θα βρούμε σε αυτό το πεδίο την τιμή 0,1. Είναι όλα τα δεδομένα που θα βρούμε σε αυτό το endpoint in, data in, θα βρούμε σε αυτό το πεδίο την τιμή 1,0. Για κοιτάξτε όμως.
Αυτή τη στιγμή περιγράφουμε έναν endpoint descriptor. Όμως με τον endpoint descriptor είπαμε θα συσχετιστεί μία ουρά από transfer descriptors. Μπορεί κάποιοι από τους transfer descriptors να έχουν data in δεδομένα και κάποιοι να έχουν data out δεδομένα. Πρέπει λοιπόν, αν δεν είναι όλα data in ή data out, να μπορεί το σύστημα να δηλώνει όχι ανά endpoint descriptor, αλλά ανά transfer descriptor ποια κατεύθυνση είχαν τα δεδομένα, αν ήρθαν από το device ή αν τα έστειλε ο host controller. Σε αυτή την περίπτωση λοιπόν που είναι ανακατωμένα και δεν είναι όλα in ή out τα transfer descriptors, το πεδίο που μόλις εξετάζουμε, το direction, μπορεί να έχει τιμή ή 0,0 ή 1,1, που όπως βλέπετε από την επεξήγηση, θα γίνει χρήση της κατεύθυνσης από τον transfer descriptor και όχι από τον endpoint descriptor. Δεν θα οριστεί δηλαδή μια σφαιρική κατεύθυνση από εδώ που θα ισχύει για όλα τα transfer descriptors από κάτω. Προχωράμε παρακάτω. Το πεδίο S είναι ένα bit μόνο. Ρυθμίζει ή είναι ένδειξη της ταχύτητας που έγινε η μεταφορά ή που θα γίνει η μεταφορά. Αυτό το πεδίο μπορεί να χρησιμοποιηθεί για να παρακάμψουμε κάποιους endpoint descriptors. Εάν αυτό το πεδίο είναι για παράδειγμα 1, δεν θυμάμαι ακριβώς ούτε φαίνεται από αυτή την επεξήγηση αν με 1 ή με 0 γίνεται skip το συγκεκριμένο endpoint, το σύστημα να αγνοήσει αυτό το endpoint, αν σε αυτό το endpoint το k είναι 1, να μην πάει να πάρει για παράδειγμα τους data out transfer descriptor για να στείλει τα δεδομένα. Γιατί μπορεί αυτό να το προετοίμασα, αλλά να μην θέλω ακόμα να στείλω. Να το προετοιμάζω και ακόμα να μην έχω προλάβει να τα προετοιμάσω όλα αυτά που πρέπει να αποσταλούν. Και θέλω να πω στο σύστημά μου, προχώρα παρακάτω σε κάτι που είναι ήδη έτοιμο και παρέκαμψε αυτό. Αυτό σημαίνει skip. Γιατί δεν το έχω τελειώσει ίσως ακόμα. Αυτό το πεδίο, το F, format, όπως λέει η επεξήγηση, αν είναι 1, δηλώνει ισόχρονη δομή, αλλιώς μία από τις υπόλοιπες γενικές δομές. Κατά συνέπεια, καταλαβαίνουμε ότι αυτό το πεδίο θα εμφανίζεται ακριβώς στην ίδια θέση και σε ένα endpoint descriptor για ισόχρονες δομές, ώστε να μπορούμε να καταλάβουμε τα υπόλοιπα πεδία πώς θα τα ερμηνεύσουμε. Αν το F το βρούμε 1, θα πούμε up, εδώ πέρα δεν είναι μια γενική endpoint descriptor, για πάμε να δούμε πώς ορίζονται οι ισόχρονες δομές ή αντίστοιχες. Δεν είμαι σίγουρος αν υπάρχει για ισόχρονη μεταφορά και διαφορετικός endpoint descriptor ή μόνο διαφορετικός transfer descriptor. Υπάρχει σίγουρα διαφορετική δομή στους transfer descriptors, αν έχουμε ισόχρονη μεταφορά ή όχι. Θα το δούμε παρακάτω εξάλλου. Το MPS μας δείχνει το μέγιστο πλήθος byte που μπορούν να ανταλλαγούν σε ένα πεδίο. Έχω όμως την εντύπωση ότι δεν είναι πολλά bit αυτό το πεδίο, όχι, είναι αρκετά bit. Επομένως, σε αυτά τα bit, σε αυτό το πεδίο, μπορούμε να ορίσουμε πόσα δεδομένα θα μεταφερθούν ή έχουν μεταφερθεί, εν πάση περιπτώσει, αν είναι κάτι που έχει ληφθεί και έχει αποθηκευθεί σε ένα endpoint descriptor. Για το tail pointer, το head pointer και το next endpoint μιλήσαμε προηγουμένως και με σχήματα στον πίνακα, είναι οι δείκτες οι συγκεκριμένοι, ενώ υπάρχουν και δύο bit που τα είδατε να είναι σε αυτά εδώ τα σημεία, στο τέλος του pointer αυτού νου, που είναι το C και το H, τα οποία το men H δείχνει ότι η διαδικασία επεξεργασίας έχει σταματήσει λόγω σφάλματος, είναι μια ένδειξη σφάλματος λοιπόν, ενώ το C σημαίνει, είναι μάλλον μια ένδειξη του αν ισχύει ping-pong και έχουμε πάρει από την άρτια σειρά ή από την περιττή σειρά δεδομένα. Είναι λοιπόν μια τέτοια ένδειξη. Από όλα αυτά εδώ λοιπόν τα πεδία, παιδιά, μπορούμε να έχουμε κάποια, παρότι δεν είναι απόλυτα ίσως κατανοητός ο ρόλος όλων αυτών των πεδίων, για κάποια πράγματα νομίζω ότι μπορεί να καταλάβετε πώς χρησιμοποιούνται τα πεδία και τι θα βλέπαμε σε κάθε περίπτωση.
Νομίζω ότι ίσως περισσέψει λίγος χρόνος να μπορέσουμε να ορίσουμε κάποια πράγματα χρησιμοποιώντας τις περιγραφές των πεδίων που δώσαμε μόλις τώρα. Για να προχωρήσουμε παρακάτω, να δούμε μία δομή μεταφοράς, ένας transfer descriptor, από τι αποτελείται. Όπως έχετε δει και στο σχήμα που έκανα νωρίτερα, κάθε transfer descriptor πρέπει να δείχνει σε μία πραγματική θέση στη μνήμη όπου είναι αποθηκευμένα τα δεδομένα. Αυτό εδώ το κομμάτι της μνήμης είναι ένας buffer, ένας χώρος προσωρινής αποθήκευσης μνήμης δηλαδή. Ο buffer έχει μία αρχή και ένα τέλος. Η αρχή του buffer υποδεικνύεται από έναν pointer που ονομάζεται current buffer pointer. Το τέλος του buffer υποδεικνύεται από ένα buffer end. CBP εδώ, buffer end εδώ. CBP το πάνω βέλος, buffer end το κάτω βέλος. Όμως, επειδή και οι transfer descriptors βρίσκονται συνδεδεμένοι μεταξύ τους, χρειάζεται κάθε transfer descriptor και έναν δείκτη προς την επόμενη δομή. Ποιος είναι η επόμενη δομή? Το next transfer descriptor. Ξεκινήσαμε λοιπόν πρώτα από το ποια δουλειά επιτελούν αυτοί οι τρεις pointer. Είδατε σχηματικά ότι χρησιμοποιούνται για να συνδέσουν transfer descriptors μεταξύ τους και να φτιάξουμε μία λίστα ή μία ουρά, εν πάση περιπτώσει, από transfer descriptors. Η πρώτη λέξη όμως έχει και εδώ κάποια επιμέρους πεδία που μπορεί, κατά αντιστοιχεία με τα πεδία που είδαμε και στο endpoint descriptor, να ορίζουν κάποια πράγματα και κάποια χαρακτηριστικά για κάθε μία δομή μεταφοράς ξεχωριστά. Για να δούμε λοιπόν τη δομή μιας γενικής transfer descriptor, όπως αυτή που εξετάσαμε πριν. Το πεδίο R, αν είναι 1, τότε το τελευταίο πακέτο δεν γεμίζει ακριβώς τη δεσμευμένη μνήμη για το πακέτο αυτό. Είναι μία ένδειξη λοιπόν ότι προφανώς αν έχω πολλά δεδομένα να στείλω, όλα τα πρώτα δεδομένα όταν σπάσουν σε πακέτα, τα πρώτα θα είναι πλήρης πακέτα, το τελευταίο μπορεί να μην είναι πλήρες. Η ένδειξη ότι πρόκειται για τελευταίο πακέτο και άρα μπορεί να μην είναι πλήρες είναι από τον δείκτη R. Δεν νομίζω να το χρησιμοποιήσουμε κάπου ιδιαίτερα. Αυτό το συζητήσαμε αρκετά νωρίτερα. Είπαμε ότι αν όλοι οι transfer descriptors έχουν ίδια κατεύθυνση, data in ή data out, την κατεύθυνσή τους θα μπορούσαμε να την ορίσουμε από το direction πεδίο του endpoint descriptor. Αν όμως κάθε transfer descriptor δεν έχει ακριβώς ίδια κατεύθυνση ή ίδιο στόχο με αυτά που αποθηκεύει με τον δίπλα του, μπορούμε ανά transfer descriptor να ορίσουμε την κατεύθυνση. Και να το. Αυτό σημαίνει ότι πρόκειται για setup πακέτο, για out πακέτο, για in πακέτο ή δεν χρησιμοποιείται η τελευταία ουσιαστικά τιμή, τελευταίος συνδυασμός. Θα μου πει κάποιος, και αν έχω ορίσει στο endpoint descriptor out ότι είναι όλα, αλλά επιμέρους στα transfer descriptors έρχομαι και δεν τα ορίζω out, τα ορίζω in κάποια από αυτά. Τι θα ισχύσει τελικά, το out του endpoint descriptor ή τα in? Χωρίς να είμαι απόλυτα βέβαιος, η λογική λέει ότι εφόσον αν υπήρχε περίπτωση να είναι διαφορετική η κατεύθυνση του endpoint descriptor, αυτού που ορίστηκε στο endpoint descriptor, από αυτό που ορίζεται στο transfer descriptor, λογικά υπερισχύει του endpoint descriptor. Αλλιώς, στον endpoint descriptor θα είχαμε βάλει ότι δεν ορίζουμε κατεύθυνση εδώ και αφήνουμε τα transfer descriptors να ορίσουν τη δική τους κατεύθυνση το καθένα. Άρα και εσείς έτσι θα θεωρήσετε γενικά, γιατί αυτό είναι ένα από τα σημεία, επειδή έχει κάποιο ενδιαφέρον που θα μπορούσα να το ρωτήσω κάποια στιγμή και σε εξέταση, στο να ορίσουμε κατευθύνσεις ή με γενικό τρόπο από το endpoint descriptor ή με πιο μεμονωμένο τρόπο μέσα από το κάθε ένα transfer descriptor ξεχωριστά.
Το delay interrupt είναι χρόνος από την ολοκλήρωση επεξεργασίας του τελευταίου transfer descriptor μέχρι την πρόκληση διακοπής. Είναι ένα πεδίο που δεν πρόκειται να το χρησιμοποιήσουμε ιδιαίτερα και αυτό εδώ είναι ένα δείγμα το αν έχουμε μεταφορά από άρτια σειρά ή περιττή σειρά, από το data 0 δηλαδή data 1 στην περίπτωση που έχουμε ping-pong, ως ένδειξη αυτό, πλήθος σφαλμάτων που προσμετρήθηκαν για κάποια στατιστικά ίσως στοιχεία, για να ξέρουμε, εν πάση περιπτώσει, αν αυτό που έφτασε πρέπει να το πετάξουμε ολόκληρο και να ξαναζητήσουμε κάτι ή μπορεί να διορθωθεί ή είναι χωρίς σφάλματα όπως το έχουμε λάβει. Ένας δείκτης κατάστασης της τελευταίας μεταφοράς και αυτό δεν πρόκειται να το χρησιμοποιήσουμε. Άρα, παιδιά, από όσα είδαμε στον transfer descriptor, το μόνο που μπορεί να σας ζητήσω, επειδή συσχετίζεται και με άλλα σχετικά σημαντικά πράγματα του endpoint descriptor, είναι κυρίως αυτό εδώ. Αυτό το πεδίο. Τα υπόλοιπα είναι κάποια πεδία εκτός από τους δείκτες, είναι κάποιες ενδείξεις που δείχνουν κάποια λεπτομερέστερη κατάσταση των δεδομένων που έχουν ληφθεί, για παράδειγμα, σε ένα transfer descriptor. Προηγουμένως, υπήρχε μάλλον μία διαφάνεια, η οποία περιγράφει έναν ισόχρονο transfer descriptor. Καλά έκανα και σας είπα πριν ότι στις ισόχρονες μεταφορές δεν αλλάζουν και οι endpoint descriptors. Οι endpoint descriptors έχουν κοινή δομή, είτε περιγράφουν ισόχρονες μεταφορές, είτε περιγράφουν άλλο τύπο μεταφοράς. Όμως, οι transfer descriptors, εφόσον πρόκειται για ισόχρονη μεταφορά, έχουν λίγο διαφορετική δομή. Εκτός από τα παραπάνω πεδία, αυτό που βλέπετε είναι, έχουμε δείκτες σε buffers, αλλά έχουμε δείκτες και σε κάποια επιμέρους offsets μέσα στους buffers. Αυτό είναι για να έχουμε πιο άμεση πρόσβαση στα δεδομένα. Δεν θέλω να θυμάστε τίποτα άλλο από εδώ, ούτε και πρόκειται να το εξετάσουμε ιδιαίτερα τον ισόχρονο transfer descriptor. Απλά είναι μία λεπτομερέστερη πληροφορία για πιο γρήγορη και κομματιαστή κατά κάποιο τρόπο προσπέλαση της πληροφορίας που θέλουμε να μεταφερθεί από ισόχρονη μεταφορά. Γιατί τι είπαμε, η ισόχρονη μεταφορά ό,τι κάνει. Παίρνει το bandwidth, το εύρος ζώνης που μπορεί να υποστηρίξει ένα κανάλι και σου λέει ότι μέσα από αυτό το κανάλι εγώ σου εγγυώμαι ότι συνεχώς το 1/10 της ταχύτητας μεταφοράς το έχεις διαθέσιμο, εγγυημένα. Αυτό το 1/10 πρέπει να σου φτάνει γιατί δεν είναι μεγάλη ποσότητα που στέλνεις, όμως είναι συνεχόμενη αυτή η ποσότητα. Όπως για παράδειγμα, αν μεταφέρουμε φωνή, που θέλουμε, δεν είναι μεγάλος όγκος της πληροφορίας, θέλουμε να μεταφέρεται χωρίς να κάνει διακοπές στο σύστημα ότι τώρα σταματάω επειδή έχω να στείλω ένα αρχείο, για παράδειγμα, πάνω και άρα δεν έχω bandwidth να σου διαθέσω. Και εμείς που παίρνουμε τη φωνή και περιμένουμε από τα ακουστικά να ακούμε διαλύματα και δεν μας αρέσει αυτό το πράγμα. Αυτό είναι που θέλουμε να αποφύγουμε στις ισόχρονες μεταφορές. Και άρα χρειάζεται να έχουμε συνεχώς διαθέσιμη μνήμη για να αποθηκεύονται αυτά τα πράγματα, μικρή όμως μνήμη. Αυτά είναι τα offsets όλα που βλέπετε εδώ πέρα. Δεν χρειάζεται να πω κάτι παραπάνω για τις ισόχρονες δομές. Εδώ πέρα ουσιαστικά βλέπετε, τα offsets είναι μετατόπιση των δεδομένων από την αρχή του πακέτου, ώστε να γίνεται γρήγορα η προσπέλαση. Με άλλα λόγια, να σας το πω αλλιώς, που βοηθάει αυτό το σπάσιμο του πακέτου και δεν λέμε απλά ένα πακέτο ξεκινάει από εδώ και πήγαινε διάβασέ το ολόκληρο. Επειδή στην ισόχρονη διαφορά αυτό το πράγμα, αν το μεγενθύνω και το δούμε ότι ήταν ένας buffer αυτής της μορφής, αυτό που κάνω στην ισόχρονη μεταφορά είναι να τον σπάσω σε κομμάτια. Κάθε κομμάτι το δείχνω με ένα offset. Και λοιπά. Αν ήταν να πάρω όλα τα κομμάτια και να τα στείλω μαζεμένα, δεν θα είχα ισόχρονη μεταφορά, θα είχα bulk μεταφορά. Κομματιαστά όμως, λέω, μέσα στον ίδιο buffer, παίρνω ένα κομματάκι, το στέλνω.
Μετά από άλλο χρόνο που είναι μοιρασμένος για να έχω μικρό bandwidth αλλά συνεχόμενο, πάω στο δεύτερο offset και παίρνω το δεύτερο κομματάκι. Μετά το τρίτο κομμάτι. Άρα κομματιάζω ουσιαστικά το buffer ώστε να υποστηρίξω μεταφορά μικρών πακέτων δεδομένων, αλλά σε ίσα χρονικά διαστήματα ώστε να μην υπάρχουν κενά κατά τη μετάδοση. Αυτά λοιπόν αρκεί για την ισόχρονη μεταφορά. Δεν χρειάζεται ούτε τα υπόλοιπα πεδία να δούμε. Υπάρχει ένα παράδειγμα εδώ που επειδή τα νούμερα είναι λίγο περίεργα, δεν ξέρω, ίσως αξίζει τον κόπο να το δούμε ή ίσως να φτιάξουμε ένα άλλο παράδειγμα στον πίνακα. Για να δούμε καταρχάς αν μπορούμε από τη διαφάνεια να καταλάβουμε πώς είναι δομημένα τα πακέτα. Ένα endpoint descriptor που συσχετίζεται με αυτόν μια λυσίδα από δύο transfer descriptors. Δύο buffers λοιπόν έχω. Άρα, αυτό εδώ είναι ότι κάπου στη μνήμη έχω καταρχάς την διεύθυνση που θα αποθηκευθεί ο endpoint descriptor, που είναι οι 35 και τα μηδενικά, τα 4 στη συνέχεια. Αυτός ο endpoint descriptor έχει 4 double words, 4 32-μπιτες τιμές. Για να θυμηθούμε. Ποιες ήταν αυτές οι 32-μπιτες τιμές? Η πρώτη θα σπάσει σε αυτά τα πεδία. Η δεύτερη θα είναι η ουρά των transfer descriptors, που τελειώνουν οι transfer descriptors. Η τρίτη θα είναι που αρχίζει η ουρά των transfer descriptors. Και το τέταρτο, κάποιο επόμενο endpoint descriptor. Στο πρώτο λοιπόν έχουμε ότι δίνεται μία 16δική τιμή, αυτή εδώ που βλέπετε, 41.081. Αυτή, αν την κάνετε διαδικό σύστημα και βρείτε το κάθε πεδίο εδώ, όχι, εδώ με τι αντιστοιχεί, για να μην το κάνουμε τώρα αναλυτικά απλά μετατροπή στο διαδικό σύστημα κλπ. Βλέπουμε κατευθείαν από τα σχόλια τι τιμή έχουν πάρει τα πεδία. Για παράδειγμα, βλέπετε ότι το maximum packet size παίρνει την τιμή 100. Άρα 100 bit ή byte, δεν θυμάμαι πώς ήταν ορισμένο αυτό, θα μεταφερθούν. Με F0 σημαίνει ότι έχουμε μη ισόχρονη μεταφορά. Είπαμε ότι το F είναι 1 μόνο αν πρόκειται για ισόχρονη μεταφορά. Το K0 σημαίνει μην παραλείψεις αυτό το endpoint descriptor. Είπαμε ότι όταν το φτιάχνουμε ακόμα τον endpoint descriptor και την ουρά, τον transfer descriptor του, μπορεί να μην θέλουμε να πάει το σύστημα να αρχίσει να τον διαβάσει πριν ολοκληρώσουμε να το φτιάχνουμε. Μπορούμε τότε, όσο το φτιάχνουμε, να κρατάμε το K1 το πεδίο. Τώρα όμως υποθέτουμε ότι είναι έτοιμο προς αποστολή, άρα δεν θέλουμε να κάνει παράκαμψη και το αφήνουμε να το διαβάσει. Γι' αυτό το K το βάζουμε 0. Έστω ότι στο S βάζουμε 0 και με 0 σημαίνει high speed. Με D η κατεύθυνση σημαίνει data in. Τι σημαίνει αυτό όμως, αφού έχω ορίσει κατεύθυνση από τον endpoint descriptor, ότι και όλοι οι transfer descriptors θα είναι data in. Για να δούμε, ισχύει πράγματι αυτό παρακάτω. Τι άλλο ορίζεται από αυτή την τιμή που έβαλα? Το νούμερο του endpoint είναι 0,1, 1 δηλαδή, εν πάση περιπτώσει, και το νούμερο του function address είναι επίσης 1. Ερώτηση. Παραλλαγή στην άσκηση αυτή που κάνουμε τώρα. Εάν σας ζήταγα, έχοντας ως υπόδειγμα αυτό εδώ μπροστά, να τροποποιήσετε την τιμή της πρώτης double word, ώστε το endpoint descriptor που παίρνει αυτό το configuration να είναι το νούμερο 2 και το function address να είναι το νούμερο 127. Τι θα έπρεπε να αλλάξουμε? Για να μεταφέρω το νούμερο, το 041-081, το οποίο θα το κάνω στο διαδικό για χάρη της παραλλαγής αυτής που θα σας περιγράψω τώρα. Αυτό λοιπόν το νούμερο στο διαδικό είναι ο τελευταίος άσος, το οχτάρι, 4 μηδενικά για το 0, ο άσος και το 4. Για να φέρω σαν διαφάνεια
τον endpoint descriptor. Τι παρατηρούμε? Ότι το function address που θα ήθελα να γίνει 127, που στο διαδικό είναι 7 άσοι, είναι τα τελευταία 7 bit. Κατά συνέπεια, τα τελευταία 7 bit πρέπει να τα κάνω 1. Τα έκανα. 1 τα τελευταία. Ποιο είναι το endpoint number? Τα αμέσως επόμενα 4. Αυτό τι endpoint σας είπα ότι θέλω να το κάνω? 2. Το 2 στο διαδικό έχει 1 0 στο τέλος. 0, 1 στο τέλος. Και τα άλλα 2, 0. Και όλα τα υπόλοιπα θα τα αφήσω όπως είναι. Δεν είπα το ίδιο configuration, απλά να αλλάξει το νούμερο του endpoint και το νούμερο του function address. Για να κάνουμε πάλι μετατροπή στο 10 τώρα, για να βρούμε τον αντίστοιχο 10 αριθμό, πώς έχει τροποποιηθεί. Αυτό εδώ είναι F. Αυτό είναι 7. Αυτό είναι 1. Αυτό είναι 1. Και αυτό είναι 4. Κατά συνέπεια, η τιμή που θα έπρεπε να είχαμε αποθηκεύσει στο πρώτο W θα ήταν 4, 1, 1, 7, F. Για να συνεχίσουμε το παράδειγμα. Στο tail, όπως είπαμε, θα έπρεπε να μπει εκεί που τελειώνει η λίστα μας. Θα δούμε αν είχαμε συγκεκριμένες τιμές. Στο head, εκεί που αρχίζει η λίστα μας. Θα δούμε αν αντί για το συμβολικό αυτό όνομα θα μπορούσαμε να είχαμε συγκεκριμένες διευθύνσεις. Το 0 είναι null. Τι σημαίνει? Ότι εδώ δεν έχω άλλο endpoint. Δεν δείχνω κάπου σε ένα επόμενο endpoint. Αλλάζουμε σελίδα και τι βλέπουμε? Ότι αυτό εδώ υποθέτω ότι θα μπορούσε να είναι ο πρώτος transfer descriptor. Προφανώς, η διεύθυνση του transfer descriptor είναι οι 36.000. Αυτό το α δεν ξέρω που βρέθηκε εδώ, μπορεί και να μην παίζει κάποιο ρόλο, ή γιατί ναι, είναι παραπάνω νούμερα από μια 32-bit διεύθυνση, επομένως μάλλον έχει μείνει από λάθος το α. Το 36.000 λοιπόν είναι εκεί που βρίσκεται ο πρώτος transfer descriptor. Αυτό είναι το head. Άρα, εδώ θα μπορούσαμε, αντί με συμβολικό τρόπο να γράψουμε η κορυφή της λίστας, να πούμε 36.000, τη διεύθυνση που αρχίζει ο πρώτος transfer descriptor. Το tail, αφού είπαμε ότι 2 transfer descriptors έχουμε όλους και όλους, είναι το δεύτερο, που βρίσκεται στη διεύθυνση 36.0.100. Άρα, αυτό το νούμερο, αυτή η διεύθυνση, θα μπορούσε να ήταν αποθηκευμένη στο tail. Η διεύθυνση που αρχίζει, προσέξτε, που αρχίζει το τελευταίο transfer descriptor στη λίστα. Όχι που τελειώνει. Δείτε αυτό λιγάκι, γιατί ίσως αυτό θέλει λίγο επεξήγηση. Αυτό το tail pointer ενός endpoint descriptor δεν δείχνει εκεί που τελειώνει ο transfer descriptor, εκεί που αρχίζει ο transfer descriptor, αλλά ο τελευταίος της λίστας. Εδώ επειδή έχουμε δύο, ο ένας δείκτης, ο head, πήγαινε στο πρώτο, ο άλλος δείχνει εκεί που αρχίζει το δεύτερο. Άρα λοιπόν, επαναλαμβάνω, το 36.0.100 θα μπορούσε να είναι στη θέση tail της προηγούμενης σελίδας, στον endpoint descriptor. Ας δούμε τους pointers καταρχάς. Αυτός ο pointer, αν θυμηθείτε τη δομή μεταφοράς, είναι στο τρίτο word, είναι το next transfer descriptor. Άρα το τρίτο word πρέπει να μας δείχνει το next transfer descriptor. Γι' αυτό βλέπετε η διεύθυνσή του να είναι αντιγραμμένη σε αυτό εδώ το σημείο. Οι δύο άλλοι μας δείχνουν πού αρχίζει και πού τελειώνουν τα δεδομένα στα οποία αναφέρεται ο transfer descriptor. Εγώ έχω βάλει εδώ 37 για να είμαι παρακάτω στη μνήμη, ακόμα πιο κάτω στη μνήμη. Στην 37 λοιπόν διεύθυνση, μέχρι την 37.0FF, είναι αποθηκευμένος ο data buffer 1. Είναι τα 100 του 16 bytes που είπαμε ότι έχει length
αυτό που είδαμε νωρίτερα. Τι είχαμε δει? Ότι το MPS είναι 100. Του 16 ήταν αυτό το 100. Ο δεύτερος buffer είναι αυτός που έχει αποθηκευτεί στο δεύτερο transfer descriptor. Η αρχή του είναι στο 37.0100 και το τέλος του πάλι στο 37.01FF. Δηλαδή 100 έχει μέγεθος και αυτός, 100 bytes. Η αρχή του και το τέλος του, να τα, αποθηκευμένα στη δεύτερη και την τέταρτη λέξη του transfer descriptor. Η τρίτη λέξη θα έδειχνε έναν άλλο transfer descriptor αν δεν ήταν ο τελευταίος αυτός. Επειδή είναι ο τελευταίος, είναι null. Επομένως, δεν δείχνει πουθενά. Ο τελευταίος buffer, αυτή η πρώτη λέξη είναι τα επιμέρους πεδία που είχαμε δει, εδώ, τα οποία σας είπα δεν έχουν και πολύ μεγάλη σημασία. Το μόνο όμως, δεν θέλω το round, το delayed interrupt κλπ. Θέλω όμως να δούμε ποια κατεύθυνση έχουμε βάλει σε αυτούς τους transfer descriptors. Σε αυτό εδώ το σημείο μόνο να σταθούμε. Για να δούμε λοιπόν αυτή εδώ η τιμή και στον έναν και στον άλλο πώς αναλύεται. Έχουμε έναν άσο ακολουθούμενο από 5 μηδενικά και αυτή η τιμή είναι του 16. Ένας άσος και 5 μηδενικά. Για να το κάνουμε διαδικό σύστημα αυτό το πράγμα. Δεν με έφτασε. Ας πούμε ότι ξεκινάει κάπου από εδώ. Και ας επιστρέψω σε αυτό εδώ το σημείο, όπου το μόνο που με ενδιαφέρει, μάλλον όχι, που με ενδιαφέρει να δω, είναι πού βρίσκεται το DP πεδίο. Λοιπόν, εδώ. Βρίσκεται λοιπόν στο bit 19 και 20. Για να δω τι έχει οριστεί στο bit 19 και 20. Μετράω τις θέσεις. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 και 20. Άρα, το DP είναι ορισμένο 1, 0 εδώ. Το DP με τιμή 1,0 αντιστοιχεί σε data in πακέτα. Επομένως, αυτό εδώ αντιστοιχεί σε κατεύθυνση data in. Για να θυμηθούμε όμως, στον endpoint descriptor έχουμε ορίσει data in πακέτα και στις δύο περιπτώσεις ή όχι? Ευτυχώς ναι. Θα μπορούσα να σας είχα δώσει μία τελευταία παραλλαγή πάνω σε αυτά θα κάνουμε και έχουμε κλείσει και αυτό το κεφάλαιο. Θα μπορούσα να σας είχα δώσει έναν τέτοιο κώδικα, όπου ενώ εδώ ορίζεται data in, στα transfer descriptors να οριζόταν data out και να σας ρωτούσα τι ασυμβατότητα βλέπετε σε αυτούς τους ορισμούς. Το σημαντικότερο θα ήταν αυτό. Τα υπόλοιπα πεδία δεν τα έχουμε αναλύσει και δεν θα είχαν κάποια ιδιαίτερη αξία. Όμως, την κατεύθυνση που ορίζεται με αυτό το μυστήριο τρόπο, είτε από το endpoint descriptor, είτε από κάθε transfer descriptor ξεχωριστά, θα πρέπει να μπορούμε να διακρίνουμε αν είναι σωστά ορισμένο το ένα και το άλλο. Για να κάνουμε μια μικρή παραλλαγή. Ας υποθέσουμε ότι δεν ήταν και τα δύο data in τα πακέτα. Και έστω ότι το πρώτο transfer descriptor ήταν data in και το δεύτερο data out. Τι θα άλλαζε? Για να δούμε. Στη μία περίπτωση, αν αυτό ήταν data in, θα έμενε αυτή εδώ η τιμή. Στη δεύτερη περίπτωση, αν είχαμε data out, αυτή εδώ η τιμή θα άλλαζε. Και κοιτάξτε την τιμή όπως την έχω αναλύσει στο διαδικό σύστημα. Για να είναι data out, θέλουμε 0,1. Με 0,1 εδώ σημαίνει ότι το νούμερο που θα είχα δεν ήταν το 1 με 5 μηδενικά στη συνέχεια, αλλά το 8 με 4 μηδενικά στη συνέχεια. Επομένως, θα είχα στη θέση αυτού εδώ του πρώτου word του transfer descriptor 0
0,008,000. Και θα έπρεπε τότε να γυρίσετε στην πρώτη σελίδα στον endpoint descriptor και να τροποποιήσετε αυτήν εδώ την τιμή, 1,0, και να την κάνετε ή 0,0 ή 1,1. Για ποιο λόγο? Γιατί, όπως βλέπετε, με 0,0, συγγνώμη, όχι εδώ, εδώ, με 0,0 ή 1,1 αφήνουμε τον ορισμό της κατεύθυνσης από το κάθε transfer descriptor και άρα τότε θα ήμασταν σωστοί. Επαναλαμβάνω λοιπόν, αν δεν είχαν τα δύο transfer descriptors ίδια κατεύθυνση και το ένα ήταν data in, το άλλο data out, πρώτα απ' όλα στη δεύτερη σελίδα, εδώ, στο ένα μεν θα είχαμε την ίδια τιμή, στο άλλο όμως θα είχαμε την τιμή 0,8 και 4 μηδενικά, αλλά θα έπρεπε και το πεδίο data in εδώ, ας μην αναλύσω και αυτόν τον αριθμό, βρείτε αν τον κάνετε στο διαδικό πού είναι το D πεδίο που έχει 1,0 αυτή τη στιγμή. Θα έπρεπε λοιπόν να το αλλάξω ή σε 0,0 ή σε 1,1 για να είμαι συμβατός και να επιτρέπω άλλη κατεύθυνση από το πρώτο transfer descriptor και άλλη κατεύθυνση από το δεύτερο transfer descriptor. Νομίζω ότι και με αυτό το παράδειγμα πήρατε μία ιδέα λίγο το πώς στον host controller ενός USB interface γίνεται η διαχείριση της πληροφορίας κυρίως όσον αφορά τις δομές που χρησιμοποιούνται, χωρίς βέβαια να μπορούμε να γράψουμε έναν τόσο λεπτομερή κώδικα όσο αυτόν που γράψαμε για την περίπτωση του USB device port. Και σε αυτό το σημείο τελειώνει και η ύλη του μαθήματος των ενσωματωμένων συστημάτων για αυτό το εξάμηνο.